Εγώ είμαι η Νέλη Ψαρού, είμαι υποψήφια Δημοτική Σύμβουλος με το συνδυασμό του Νίκου Γεραλή, τον οποίο ευχαριστώ πολύ για την τιμητική του πρόταση, η οποία δεν είναι μόνο τιμητική προς το πρόσωπό μου, αλλά δείχνει και μια αναγνώριση αυτού του έργου που έχουμε κάνει με το ντοκιμαντέρ το σχέδιο, που αφορά τις πυρκαγιές στην Εύβοια, αλλά και τα σχέδια δίθεν ανασυγκρότησης μετά από αυτήν. Τα τελευταία 2 χρόνια, από τότε λοιπόν που κάψανε τον τόπο μας, μαζί με άλλους εδώ συντοπίτες μου, όχι μόνο από τη Λίμνη και από τις Ροδιές και από άλλα χωριά, έχουμε καταφέρει σε 3 τουλάχιστον περιπτώσεις να σταματήσουμε αδειοδοτήσεις ανεμογεννητριών και φωτοβολταϊκών θαλάσσιων πάρκων κάτω από το Καντήλι. Αυτοί θα επανέλθουν, εμείς χρειαζόμαστε να είμαστε όλοι εκεί. Εκτός από αυτό, τον Μάρτιο του 2023, τώρα πριν λίγους μήνες, ήρθε στο Δημοτικό Συμβούλιο το χωροταξικό του Μπένου, το οποίο βέβαια δημιουργήθηκε από μια διαδικασία η οποία είναι αντισυνταγματική και παράνομη. Δεν το λέω εγώ, το λένε όλοι οι συνταγματολόγοι και οι νομικοί. Θέλαν να το περάσουν, το κατέθεσαν τη μία μέρα και την επόμενη ήταν το Δημοτικό Συμβούλιο. 350 σελίδες κείμενο, χωρίς να διαβαστεί, είχαν σκοπό να το περάσουν. Το μάθαμε κάποιοι άνθρωποι, αντιδράσαμε, κατατέθηκε κάποια ένσταση και τελικά αναβλήθηκε αυτή η συνεδρίαση, έγινε μία άλλη με τον κόσμο ενημερωμένο και βέβαια αυτό το χωροταξικό δεν πέρασε. Μάλιστα τότε είπανε όλοι στο Δημοτικό Συμβούλιο ότι θα πρέπει να ενημερωθούμε περαιτέρω γι' αυτό και να ξέρουμε τι περιέχει. Στα πλαίσια αυτής της ενημέρωσης διοργανώσαμε με τον Ορειβατικό Σύλλογο Χαλκίδας, τον ΣΕΔΕ εδώ πέρα, τους εθελοντές από τη Λίμνη, την ημερίδα τον Απρίλιο, η Φωνή του Δάσους. Στη Φωνή του Δάσους καλέσαμε εδώ πέρα έγκυρους επιστήμονες, τη Μαρία την Καραμανόφ από το Επιμελητήριο Περιβάλλοντος και Βιωσιμότητας, δασολόγους, τον Γαβριήλ Ξανθόπουλο, τον Ηλία τον Αποστολίδη και άλλοι άνθρωποι, όχι μόνο επιστήμονες αλλά και αγωνιστές που γνωρίζουν το δάσος, όπως ο Βαγγέλης ο Γεωργατζής. Αυτή την ημερίδα η οποία θα έπρεπε να στρώνουμε κόκκινα χαλιά σε ανθρώπους όπως η Μαρία η Καραμανόφ που μας έκανε την τιμή να έρθει εδώ πέρα, η Δημοτική Αρχή όχι απλώς απαξίωσε την παρουσία της και το να έρθει να ακούσει από έγκριτους επιστήμονες τι έχουν να πούν, αλλά μάθαμε ότι διέδιδαν σε κόσμο που επηρεάζουν να μην έρθουν, γιατί λέει αυτά τα κάνει αντιπολίτευση. Αυτό είναι το επίπεδο της επιστημονικής επάρκειας, δηλαδή που πρεσβεύει η παρούσα Δημοτική Αρχή και η οποία θα είναι παρούσα Δημοτική Αρχή μέχρι την άλλη Κυριακή, εάν το αποφασίσετε. Σε αυτή την ημερίδα υπόθηκε επίσης ότι οι μελέτες του Ηλία του Αποστολίδη, ο οποίος συμμετείχε στην Επιτροπή Μπένου για την αντιπυρική περίοδο του 22 και του 23, πετάχτηκαν στα καλάθη των αχρήστων. Το μόνο που τους ενδιέφερε είναι το χωροταξικό, το οποίο προβλέπει αλλαγές χρήσης γης, ΒΠ Α όχλησης αντί για Β, όπως προβλέπει το χωροταξικό που νομίμως κατέθεσε το μελετητικό γραφείο της Γεωργούλα και άλλα πολλά. Τέλος, ήθελα να πω το εξής. Επειδή ακούγεται πολύ συχνά και το ακούω και εγώ και σίγουρα το έχετε ακούσει και πολλοί από εσάς, λέει ποιος αυτούς τους κουκουέ θα ψηφίσουμε. Θέλω να πω κάτι γι' αυτό. Καταρχάς, απέναντι στο ίδιο αυτό το επιχείρημα, θέλω να πω δηλαδή, τι φοβάται κανείς ότι θα έρθουν οι κομμουνιστές να σας πάρουν τα σπίτια. Τα σπίτια σας τα παίρνουν οι πληστηριασμοί, που δεν τους κάνουν οι κομμουνιστές, η φωτιά και η πλημμύρα. Οπότε το επιχείρημα αυτό είναι λιγάκι έτσι για να εγείρει τους φόβους που έχουν μείνει από τα παλιά τα χρόνια. Έτσι. Αλλά επί της ουσίας είναι και ψευδές, διότι ο συνδυασμός που κατεβαίνει με τη Λαϊκή Συσπήρωση φέτος και με τον Νίκο τον Γεραλή κάνει ένα πολύ σπουδαίο άνοιγμα και αυτή είναι η μεγάλη ανατροπή. Η μεγάλη ανατροπή είναι ότι γίνει ένα ευρύ ψηφοδέλτιο το οποίο δεν στηρίζεται σε κομματικά κριτήρια, αλλά στηρίζεται σε κριτήρια ποιότητας και αγωνιστικότητας των ανθρώπων που συμμετέχουν. Εμείς λοιπόν με αυτή την παράταξη που κατεβαίνουμε
για δημοτική αρχή και όχι για αντιπολίτευση, κάνουμε αυτό το οποίο μας λέγανε συχνά. Μας λένε συχνά ότι όσους ασχολούμαστε με τα κοινά, ότι ενωθείτε, γιατί δεν ενώνεστε. Μπείτε μπροστά εσείς ενωμένοι και εμείς μαζί σας. Λοιπόν, εμείς μπαίνουμε μπροστά ενωμένοι. Εσείς θα έρθετε μαζί μας, γιατί χωρίς εσάς δεν μπορούμε.